Η Μαριάννα, μια νεαρή κοπέλα, μόλις ολοκλήρωσε τις σπουδές της σε ένα από τα πιο αξιόλογα πανεπιστήμια της Ευρώπης. Με τη βοήθεια των εύπορων γονιών της, λάμβανε βοήθεια σε όλες τις πτυχές της ζωής της. Παρ' όλα αυτά, η Μαριάννα παρέμενε ένα ταπεινό άτομο που δεν έτρεφε ιδιαίτερα προτίμηση σε σπατάλες. Τα ακριβά ρούχα και οι ακριβές απολαύσεις δεν ήταν αυτό που την ενδιέφεραν. Αντίθετα, η μητέρα της είχε μια τάση για χλειδί, με στόχο να εξασφαλίσει ένα ευημερούν μέλλον για τη Μαριάννα. Αναζητούσε τον κατάλληλο σύζυγο αποκλειστικά από εύπορο περιβάλλον. Ο τέλειος υποψήφιος φάνηκε να αναδεικνύεται κατά τη διάρκεια μια συγκέντρωση στην οποία συμμετείχαν όλοι εύποροι. Η μητέρα του κοριτσιού είχε γνωρίσει μια γυναίκα, ο οποίος ο γιος της, ονόματι Νικόλας, ήταν ιδιοκτήτης μιας σημαντικής επιχείρησης στην Ευρώπη. Εντυπωσιασμένη από την ιδιότητά τους, η μητέρα σκέφτηκε να ενώσει το νεαρό ζευγάρι. Όμως, ένα περιστατικό ήταν αυτό που άλλαξε τις ζωές τους. Η Μαριάννα κάθε μήνα έπαιρνε βοήθεια οικονομική και την έδινε σε ένα καταφύγιο άστεγων ζώων. Εκεί είχε γνωρίσει το Θωμά, έναν συνάδελφο εθελοντή. Παρά την περιορισμένη διαθεσιμότητά του λόγω σπουδών, οι αλληλεπιδράσεις τους γίνονταν όλο και πιο συχνές. Καθώς περνούσε ο καιρός, η σχέση τους ξεπέρασε την απλή φιλία. Ωστόσο, ο νεαρός άνδρας πάλευε καθώς αναγνώριζε την έντονη αντίθεση ανάμεσα στις ταπεινές του συνθήκες και το εύπορο υπόδαφατρο της Μαριάννας. Εν μέσω του επιμολούς μόχθου, η ανησυχία του για την υποδοχή των συναισθημάτων από τη Μαριάννα ξεπρόβαλε. Ωστόσο, μια μοιραία μέρα αποφάσισε να ανοίξει την καρδιά του όταν θα ξαναβρισκόντουσαν. Εκείνη σε απάντηση εξέφρασε την ανάγκη της για περισυλλογή. Αν και η κλίση της προς το Θωμά ήταν εμφανής, εν τούτης, όταν ανακάλυψε τη νέα σχέση της κόρης της, η μητέρα του κοριτσιού εξοργίστηκε, φοβούμενη ότι τα σχολαστικά καταστρωμένα σχέδιά της θα μπορούσαν να καταρρεύσουν σαν χάρτινο πύργο. Μία μέρα ήρθε αντιμέτωπη με την κόρη της. Έμαθα ότι τραβιέσαι με έναν άντρα, ο οποίος δεν είναι και τίποτα ιδιαίτερο οικονομικό. Να ξέρεις πως η θέση του δεν ευθυγραμμίζεται με τη δική μας, δεδομένης αξιοσάβαστης μόρφωσης και του πανεπιστημιακού σου υπόβαθρου. Εκείνη απάντησε ότι δεν ξέρω μητέρα πως το μάθατε, αλλά είναι ένα παιδί με πολύ καλή καρδιά. Δεν είναι ακόμα το αγόρι μου. Αν γίνει θα στο πω. Η μητέρα της είπε ότι μην είσαι τόσο αχάριστη. Εγώ δεν πρόκειται να σε αφήσω να βγεις με έναν φτωχό άνθρωπο. Η Μαριάννα πήγε κατευθείαν στο δωμάτιό της. Έκλαιγε όλη τη νύχτα. Δεν βγήκε από το σπίτι για 5 μέρες. Η κοπέλα είχε πει στο Θωμά ότι ήταν άρρωστη και δεν μπορούσε να το δει. Δεν ήξερε τι να κάνει με αυτή την κατάσταση. Όμως, εμπιστευόμενη τα συναισθήματά της, αποφάσισε να τα πει όλα στο Θωμά. Ήξερε ότι εκείνος θα την υποστήριζε. Η Μαριάννα ήταν έτοιμη ακόμη και να φύγει από το σπίτι. Λίγες μέρες αργότερα πήγε στο καταφύγιο για να του μιλήσει, όμως εκείνος δεν ήταν εκεί. Του τηλεφώνησε. Δεν απάντησε κανείς. Πήγε σπίτι του. Δεν άνοιξε κανείς την πόρτα. Ακόμα και η μητέρα του ήταν έξω. Δεν καταλάβαινε πού ήταν. Πέρασε σχεδόν 6 μήνες. Το κορίτσι ήταν λυπημένο, αναστατωμένο. Ήρθε η ώρα που η μητέρα της τη σύστησε στον Νικόλα. Ήταν ο τύπος που η μητέρα της ήθελε να δει ως μελλοντικό γαμπρό της. Τότε της είπε ότι αυτός είναι ένας αξιόπιστος νεαρός της κοινωνικής σου θέσης και είμαι σίγουρη ότι δεν θα σε καταλήψει όπως έκανε ο φτωχός σου. Η κοπέλα άρχισε σταδιακά να ξεχνάει τα αισθήματά της για τον Θωμά και 1,5 χρόνο αργότερα συμφώνησε να παντρευτεί τον Νικόλα. Εκείνο το πρωί ήταν ενθουσιασμένη. Ήθελε να δει τον αραβωνιαστικό της. Όταν μπήκε στο δωμάτιο δεν τον βρήκε εκεί, όμως άκουσε το τηλέφωνό του, ήταν ένα μήνυμα.
Η κοπέλα το πήρε και διάβασε. «Θα παντρευτείς την κόρη μου πολύ σύντομα. Όλα πάνε όπως τα έχουμε σχεδιάσει. Η μητέρα σου και εγώ σε συγχαίρουμε που έκανες τα πάντα όπως σου είπαμε». Μαριάννα εκείνη τη στιγμή δεν κατάλαβε τι συνέβαινε. Άρχισε να διαβάζει όλα τα μηνύματα. Στα μηνύματα η μητέρα της έλεγε στον Νικόλα πώς να κερδίσει την καρδιά της κόρης της. Τα έκανε όλα αυτά μόνο και μόνο για να κάνει μια συμμαχία μεταξύ δύο ευημερούντων οικογενειών. Το κορίτσι συνειδητοποίησε ότι η ιστορία της αγάπης της με τον Νικόλα ήταν ψεύτικη. Σύντομα όμως έμαθε κάτι που παραλίγο να της ραγίσει την καρδιά. Ανακάλυψε ότι η μητέρα της έβαλε το χέρι της ώστε ο Θωμάς να εξαφανιστεί από τη ζωή της. Τον συνάντησε και του είπε ότι η κόρη της θα παντρευτεί σύντομα με έναν άλλο άντρα και ότι θα έπρεπε να εξαφανιστεί από τη ζωή της και να μην ανακατευτεί. Δεν τον αγαπάει, αλλά παίζει μόνο με την καρδιά του. Η μητέρα της Μαριάννας του είχε προσφέρει πολλά χρήματα, εκείνος όμως αρνήθηκε. Είπε ότι δεν θα ενοχλούσε πλέον τη Μαριάννα, μιας είχε βρει έναν άλλον και θα ραβωνιαζόταν. Έχοντας διαβάσει όλα αυτά, η κοπέλα μπερδεμένη το έσκασε, το έσκασε από το γάμο. Μάζεψε όλες τις αποσκευές και πήγε σε ένα ξενοδοχείο. Όλοι σοκαρίστηκαν. Πέρασε λίγος καιρός. Η Μαριάννα συνήλθε από την προδοσία της μητέρας της και τότε ήταν που ξεκίνησε να ψάχνει το Θωμά. Γύρισε όλα τα καταφύγια των ζώων, γιατί ήξερε ότι δεν θα εγκατέλειπε να βοηθάει τα ζώα. Του άρεσε άλλωστε. Αν βρισκόταν ακόμα στην πόλη, τότε πιθανότατα θα ήταν σε κάποιο καταφύγιο. Τελικά, σε ένα από τα καταφύγια, φώναξε το όνομά του και μια γυναίκα. Μια γυναίκα την ενημέρωσε ότι είχε πάει εκεί πρόσφατα. Της είχε πει επίσης ότι ερχόταν κάθε Τρίτη. Η κοπέλα χαρούμενη πλέον θα έβρισκε ξανά την αληθινή της αγάπη. Τελικά, Τρίτη, η Μαριάννα είδε μια γνωστή φυσιογνωμία κοντά στο καταφύγιο. Ναι, ήταν ο Θωμάς. Έτρεξε προς το μέρος του, φωνάζοντας το όνομά του. Εκείνος το άκουσε, γύρισε, έμεινε έκπληκτος. Ήταν η Μαριάννα που στεκόταν κλαίγοντας μπροστά του. Τότε του ζήτησε να τη συγχωρέσει. Εκείνος την πλησίασε, την αγκάλιασε. Οι νέοι δεν μπορούσαν να πάρουν τα μάτια τους ο ένας από τον άλλον για αρκετά λεπτά. «Γιατί δεν μου τηλεφώνησες? Γιατί εξαφανίστηκες να πεις λέξη?» τον ρώτησε. Αυτός απάντησε, «Με πρόδωσες». Όχι, η μητέρα μου σε εξαπάτησε», είπε η Μαριάννα ξεσπώντας σε δάκρυα στον ώμο του και του τα είπε όλα. Ο Θωμάς κατάλαβε όλη την έκταση του ταξιδιού της κοπέλας. Αποκάλυψε ότι ο ίδιος και η μητέρα του είχαν μετακομίσει σε διαφορετική περιοχή με στόχο να διαλύσουν τις όποιες ψευδαισθήσεις για μια κοπέλα που ήταν αρμονιασμένη με έναν άλλον άντρα. Παρ' όλα αυτά, ξεκίνησαν τη ρομαντική του σχέση. Ο δεσμός τους εμβάθυνε όλο και πιο πολύ, σε σημείο που η κοπέλα μετακόμισε με τον Θωμά και πήραν την κοινή απόφαση να παντρευτούν. Παρά τις προκλήσεις, η κοπέλα απίφθινε πρόσκληση στους γονείς της. Ωστόσο εκείνοι αρνήθηκαν. Στη συνέχεια η Μαριάννα έμεινε οικείος. Η εγκυμοσύνη προχωρούσε. Και τότε που η καρδιά της μάνας μαλάκωσε. Η λαχτάρα της για να γνωρίσει το εγγόνι της ήταν αυτό που έλειωσε τον πάγο μεταξύ τους. Η Μαριάννα συγχώρεσε τη μαμά της και σταδιακά οι δεσμοί τους επουλώθηκαν. Οι γονείς του κοριτσιού άρχισαν να στηρίζουν τη νεαρή οικογένεια. Η ιστορία αυτή υπογραμμίζει την άποψη ότι η γνήσια αγάπη υπερβαίνει την οικονομική κατάσταση. Ξέρετε, όταν δύο άνθρωποι αγαπιούνται, τίποτα δεν μπορεί να φανεί εμπόδιο. Και κανένας. Η αγάπη είναι που αφορά το άτομο και όχι τον πλούτο. Ανεξάρτητα από τα πλούτη. Είναι αυτό που μοιραζόμαστε, μια κοινή ανθρωπιά. Ο ρόλος των γονέων σε όλο αυτό είναι να στηρίζουν τις επιλογές των παιδιών τους. Με όλο τους το είναι. Όποιες κι αν είναι αυτές. Η Μαριάννα, μια νεαρή κοπέλα, μόλις ολοκλήρωσε τις σπουδές της σε ένα από τα πιο αξιόλογα πανεπιστήμια της Ευρώπης, με τη βοήθεια των εύπορων γονιών της, λάμβανε βοήθεια σε όλες τις πτυχές της ζωής της. Παρ' όλα αυτά,
Η Μαριάννα παρέμενε ένα ταπεινό άτομο που δεν έτρεφε ιδιαίτερα προτίμηση σε σπατάλες, τα ακριβά ρούχα και οι ακριβές απολαύσεις δεν ήταν αυτό που την ενδιέφεραν. Αντίθετα, η μητέρα της είχε μια τάση για χλειδί, με στόχο να εξασφαλίσει ένα ευημερούν μέλλον για τη Μαριάννα. Αναζητούσε τον κατάλληλο σύζυγο αποκλειστικά από εύπορο περιβάλλον. Ο τέλειος υποψήφιος φάνηκε να αναδεικνύεται κατά τη διάρκεια μια συγκέντρωση στην οποία συμμετείχαν όλοι εύποροι. Η μητέρα του κοριτσιού είχε γνωρίσει μια γυναίκα, ο οποίος ο γιος της, ονόματι Νικόλας, ήταν ιδιοκτήτης μιας σημαντικής επιχείρησης στην Ευρώπη. Εντυπωσιασμένη από την ιδιότητά τους, η μητέρα σκέφτηκε να ενώσει το νεαρό ζευγάρι. Όμως, ένα περιστατικό ήταν αυτό που άλλαξε τις ζωές τους. Η Μαριάννα κάθε μήνα έπαιρνε βοήθεια οικονομική και την έδινε σε ένα καταφύγιο άστεγων ζώων. Εκεί είχε γνωρίσει το Θωμά, έναν συνάδελφο εθελοντή. Παρά την περιορισμένη διαθεσιμότητά του λόγω σπουδών, οι αλληλεπιδράσεις τους γίνονταν όλο και πιο συχνές. Καθώς περνούσε ο καιρός, η σχέση τους ξεπέρασε την απλή φιλία. Ωστόσο, ο νεαρός άνδρας πάλευε καθώς αναγνώριζε την έντονη αντίθεση ανάμεσα στις ταπεινές του συνθήκες και το εύπορο υπόδαφατρο της Μαριάννας. Εν μέσω του επιμολούς μόχθου, η ανησυχία του για την υποδοχή των συναισθημάτων από τη Μαριάννα ξεπρόβαλε. Ωστόσο, μια μοιραία μέρα αποφάσισε να ανοίξει την καρδιά του όταν θα ξαναβρισκόντουσαν. Εκείνη σε απάντηση εξέφρασε την ανάγκη της για περισυλλογή. Αν και η κλίση της προς το Θωμά ήταν εμφανής, εν τούτης, όταν ανακάλυψε τη νέα σχέση της κόρης της, η μητέρα του κοριτσιού εξοργίστηκε, φοβούμενη ότι τα σχολαστικά καταστρωμένα σχέδιά της θα μπορούσαν να καταρρεύσουν σαν χάρτινο πύργο. Μία μέρα ήρθε αντιμέτωπη με την κόρη της. Έμαθα ότι τραβιέσαι με έναν άντρα, ο οποίος δεν είναι και τίποτα ιδιαίτερο οικονομικό. Να ξέρεις πως η θέση του δεν ευθυγραμμίζεται με τη δική μας, δεδομένης αξιοσάβαστης μόρφωσης και του πανεπιστημιακού σου υπόβαθρου. Εκείνη απάντησε ότι «Δεν ξέρω μητέρα πως το μάθατε, αλλά είναι ένα παιδί με πολύ καλή καρδιά. Δεν είναι ακόμα το αγόρι μου. Αν γίνει θα στο πω». Η μητέρα της είπε ότι «Μην είσαι τόσο αχάριστη. Εγώ δεν πρόκειται να σε αφήσω να βγεις με ένα φτωχό άνθρωπο». Η Μαριάννα πήγε κατευθείαν στο δωμάτιό της. Έκλαιγε όλη τη νύχτα. Δεν βγήκε από το σπίτι για 5 μέρες. Η κοπέλα είχε πει στο Θωμά ότι ήταν άρρωστη και δεν μπορούσε να το δει. Δεν ήξερε τι να κάνει με αυτή την κατάσταση. Όμως, εμπιστευόμενη τα συναισθήματά της, αποφάσισε να τα πει όλα στο Θωμά. Ήξερε ότι εκείνος θα την υποστήριζε. Η Μαριάννα ήταν έτοιμη ακόμη και να φύγει από το σπίτι. Λίγες μέρες αργότερα πήγε στο καταφύγιο για να του μιλήσει, όμως εκείνος δεν ήταν εκεί. Του τηλεφώνησε. Δεν απάντησε κανείς. Πήγε σπίτι του. Δεν άνοιξε κανείς την πόρτα. Ακόμα και η μητέρα του ήταν έξω. Δεν καταλάβαινε πού ήταν. Πέρασε σχεδόν 6 μήνες. Το κορίτσι ήταν λυπημένο, αναστατωμένο. Ήρθε η ώρα που η μητέρα της τη σύστησε στον Νικόλα. Ήταν ο τύπος που η μητέρα της ήθελε να διώσει μελλοντικό γαμπρό της. Τότε της είπε ότι αυτός είναι ένας αξιόπιστος νεαρός της κοινωνικής σου θέσης και είμαι σίγουρη ότι δεν θα σε καταλήψει όπως έκανε ο φτωχός σου. Η κοπέλα άρχισε σταδιακά να ξεχνάει τα αισθήματά της για τον Θωμά και 1,5 χρόνο αργότερα συμφώνησε να παντρευτεί τον Νικόλα. Εκείνο το πρωί ήταν ενθουσιασμένη. Ήθελε να δει τον αραβωνιαστικό της. Όταν μπήκε στο δωμάτιο δεν τον βρήκε εκεί, όμως άκουσε το τηλέφωνό του, ήταν ένα μήνυμα. Η κοπέλα το πήρε και διάβασε. «Θα παντρευτείς την κόρη μου πολύ σύντομα. Όλα πάνε όπως τα έχουμε σχεδιάσει. Η μητέρα σου και εγώ σε συγχαίρουμε που έκανες τα πάντα όπως σου είπαμε». Μαριάννα εκείνη τη στιγμή δεν κατάλαβε τι συνέβαινε. Άρχισε να διαβάζει όλα τα μηνύματα.
Στα μηνύματα η μητέρα της έλεγε στον Νικόλα πώς να κερδίσει την καρδιά της κόρης της. Τα έκανε όλα αυτά μόνο και μόνο για να κάνει μια συμμαχία μεταξύ δύο ευημερούντων οικογενειών. Το κορίτσι συνειδητοποίησε ότι η ιστορία της αγάπης της με τον Νικόλα ήταν ψεύτικη. Σύντομα όμως έμαθε κάτι που παραλίγο να της ραγίσει την καρδιά. Ανακάλυψε ότι η μητέρα της έβαλε το χέρι της ώστε ο Θωμάς να εξαφανιστεί από τη ζωή της. Το συνάντησε και του είπε ότι η κόρη της θα παντρευτεί σύντομα με έναν άλλο άντρα και ότι θα έπρεπε να εξαφανιστεί από τη ζωή της και να μην ανακατευτεί. Δεν τον αγαπάει, αλλά παίζει μόνο με την καρδιά του. Η μητέρα της Μαριάννας του είχε προσφέρει πολλά χρήματα, εκείνος όμως αρνήθηκε. Είπε ότι δεν θα ενοχλούσε πλέον τη Μαριάννα, μιας είχε βρει έναν άλλον και θα ραβωνιαζόταν. Έχοντας διαβάσει όλα αυτά, η κοπέλα μπερδεμένη το έσκασε. Ναι, το έσκασε από το γάμο. Μάζεψε όλες τις αποσκευές και πήγε σε ένα ξενοδοχείο. Όλοι σοκαρίστηκαν. Πέρασε λίγος καιρός. Η Μαριάννα συνήλθε από την προδοσία της μητέρας της και τότε ήταν που ξεκίνησε να ψάχνει το Θωμά. Γύρισε όλα τα καταφύγια των ζώων, γιατί ήξερε ότι δεν θα εγκατέλειπε να βοηθάει τα ζώα. Του άρεσε άλλωστε. Αν βρισκόταν ακόμα στην πόλη, τότε πιθανότατα θα ήταν σε κάποιο καταφύγιο. Τελικά, σε ένα από τα καταφύγια, φώναξε το όνομά του και μια γυναίκα. Μια γυναίκα την ενημέρωσε ότι είχε πάει εκεί πρόσφατα. Της είχε πει επίσης ότι ερχόταν κάθε Τρίτη. Η κοπέλα χαρούμενη πλέον θα έβρισκε ξανά την αληθινή της αγάπη. Τελικά, Τρίτη, η Μαριάννα είδε μια γνωστή φυσιογνωμία κοντά στο καταφύγιο. Ναι, ήταν ο Θωμάς. Έτρεξε προς το μέρος του, φωνάζοντας το όνομά του. Εκείνος το άκουσε, γύρισε, έμεινε έκπληκτος. Ήταν η Μαριάννα που στεκόταν κλαίγοντας μπροστά του. Τότε του ζήτησε να τη συγχωρέσει. Εκείνος την πλησίασε, την αγκάλιασε. Οι νέοι δεν μπορούσαν να πάρουν τα μάτια τους ο ένας από τον άλλον για αρκετά λεπτά. «Γιατί δεν μου τηλεφώνησες? Γιατί εξαφανίστηκες να πεις λέξη?» τον ρώτησε. Αυτός απάντησε, «Με πρόδωσες». «Όχι, η μητέρα μου σε εξαπάτησε», είπε η Μαριάννα ξεσπώντας σε δάκρυα στον ώμο του και του τα είπε όλα. Ο Θωμάς κατάλαβε όλη την έκταση του ταξιδιού της κοπέλας. Αποκάλυψε ότι ο ίδιος και η μητέρα του είχαν μετακομίσει σε διαφορετική περιοχή με στόχο να διαλύσουν τις όποιες ψευδαισθήσεις για μια κοπέλα που ήταν αρμονιασμένη με έναν άλλον άντρα. Παρ' όλα αυτά, ξεκίνησαν τη ρομαντική του σχέση. Ο δεσμός τους εμβάθυνε όλο και πιο πολύ, σε σημείο που η κοπέλα μετακόμισε με τον Θωμά και πήραν την κοινή απόφαση να παντρευτούν. Παρά τις προκλήσεις, η κοπέλα απίθυνε πρόσκληση στους γονείς της. Ωστόσο εκείνοι αρνήθηκαν. Στη συνέχεια η Μαριάννα έμεινε οικείος. Η εγκυμοσύνη προχωρούσε. Και τότε που η καρδιά της μάνας μαλάκωσε. Η λαχτάρα της για να γνωρίσει το εγγόνι της ήταν αυτό που έλειωσε τον πάγο μεταξύ τους. Η Μαριάννα συγχώρεσε τη μαμά της και σταδιακά οι δεσμοί τους επουλώθηκαν. Οι γονείς του κοριτσιού άρχισαν να στηρίζουν την νεαρή οικογένεια. Η ιστορία αυτή υπογραμμίζει την άποψη ότι η γνήσια αγάπη υπερβαίνει την οικονομική κατάσταση. Ξέρετε, όταν δύο άνθρωποι αγαπιούνται, τίποτα δεν μπορεί να φανεί εμπόδιο. Και κανένας. Η αγάπη είναι που αφορά το άτομο και όχι τον πλούτο. Ανεξάρτητα από τα πλούτη. Είναι αυτό που μοιραζόμαστε, μια κοινή ανθρωπιά. Ο ρόλος των γονέων σε όλο αυτό είναι να στηρίζουν τις επιλογές των παιδιών τους. Με όλο τους το είναι, όποιες και αν είναι αυτές.